Γεια, είμαι Ανδρέας Νικολάου και δίπλα μου είναι ο Νικόλας. Παίζει την φορά να παίξει ο Νικόλας, όχι που άρχισα. Πάμε. Αρχίζουμε το παιχνίδι. Βιάζουμε. Απλά Εκείνη την αποστολή στο προηγούμενο gameplay με το GTA επέρασα την. Τώρα θα κάνουμε βλακίες στην πόλη. θα τον πάρω την αστυνομία. Εκεί, εκεί. Εκεί. Τούτο. Πέλε, είχες καλύτερο πριν και σε πιάσεις την μαλαγιά μπε μου. Άσκω μου τα τζιπ. Τα τζιπ. Αου. Μάνι χαλάσες το, δεν ξεκίνησες. Άκουσα φίλε μου. Πού είναι? Αουγιά πέλε. Ρε, έχει κι άλλον τζιπ σε κίτρινο της ΑΕΛ. Τούτο είναι καλύτερο, δεν πόσο να τρέχει. Τώρα εγώ θέλω. Για πέλε. Θα το του πάρω όχι. Α, Γιατί με ρε, πάρ' το στο γκαράζ μας. Και να βάσει και αστυνομία. Ακόμα παράνομη κίνηση. Δεν θα το βάλω στο γκαράζ επειδή έχει να έρθει η αστυνομία στο σπίτι μου. Εντάξει. Ξέφυγες της όχι. Κυνηγάς ακόμα αστυνομία. Σπίτι το μη με απογοητεύσεις. Όχι το σιωτά. Για σου πως είπα πόσο γλύωρα. Όχι, τι προσκάψε. Όποιοι ξέρουν να παίζω, όσοι ξέρουν να κάνω online, να μου πείτε, επειδή εγώ δεν ξέρω πώς κάνω online. Το online παίζω στο ξάδερφο μου, επειδή ο ξάδερφος μου έχει online και θέλω να μου πείτε στα comments όσοι μπορούν, αν δεν μπορείτε δεν πειράζει, όσοι μπορούν να μου πείτε πώς κάνω online και να παίξω καμιά φορά γι' αυτό. Όμως να βάλουμε 300 για να ακούμε τους άλλους. Και εμείς ήμουν μια... Ναι. Εντάξει. Πρέπει να μιλώ συνέχεια από τη κάμερα να κλείσει. Αγοράσαμε το Destiny αλλά θέλει σήμα για να Εντάξει, ακούστε. Θέλω να μου πείτε στα comments επειδή αγοράσα 2 νέες κασέτες, το Minecraft και το Destiny. Πείτε μου ποιο θέλετε να παίξω. Είπατε μου πιο πριν να παίξω Minecraft. Αλλά τώρα αγοράσα το Minecraft και το Destiny. Πείτε μου που τα δυο ποιο θέλετε να παίξω. Εγώ ψηφίζω Destiny επειδή είναι λίγο καλύτερο από το Minecraft. Στο Minecraft ας πούμε να πολεμάς ζόμπι, να μπορεί να κάνεις. Ναι, αλλά το Destiny θέλει σήμα. Να βάλω κάτω PlayStation που να έχει παραπάνω σήμα. Αν δεν με ακούτε και φατώ, μια χαρά είμαι yo. Να τον πάρω. Ρεχτήκα. Είμαι έτοιμος να τον πάρω. Όχι να πεταχτείς. Όσο. Παραλία. Στα είναι παραλία. Θέλω να αλλάξω ρούχα, πώς αλλάξω. Βουτάς. Περίμενε να σου κλέψω την ομπρέλα. Ρε, πιένε και από το ναυαγωστικό και από είναι... Γουρούνα. Όχι, φύγε που τζάμε. Πιένε και από το ναυαγωστικό. Αγοράσω Ο ναυαγωστικό, ναι, να πιέσεις με γουρούνα. Γουρούνα. Πιένε από την άλλη. Έτσι, βλέπεις τι. Ναι, δάμε. Πιάστη. Έχουμε. Πιάστη. Άτε.
Πήγαινε στον δρόμο. Θα τσιλήσουμε τα... Έφυγα έξω στον δρόμο. Περίμενε, κάμε στόπερ να βάλει τη μάσκα, βάλει κράνος. Εντάξει, φύγαμε. Να τη βάλουμε στο γκαράζ μας στη γουρούνα. Όχι. Εντάξει, πάρ' σπίτι. Όχι, μείνε και μες στη θάλασσα, κάμνε πελάρες. Μείνε μες στη θάλασσα. Τα καταστρέφουμε όλα με την γουρούνα. Δεν θέλω να πω μέσα. Να πω στον άμα σώστε ότι είναι βλάκας. Παίρνε τσίλα τους. Κυνηγάς έτσι αστήν, όχι σε κυνηγά, εντάξει πάλι. Κύριε, πού είσαι να δω, έναν κύριο. Θα σε τσιλήσω... Ω, Τσιλήσω τα αρχίδια του. Α, κι άλλος να με σωστείς. τι το αφήνεις να με ρε. Να σκοτώσω τον να με Και να αφήσεις με τη γουρούνα. ο βλάκας έφυγε. Και στη γουρούνα. Πού τη γουρούνα να την. Με τη γουρούνα μπορεί να του την κλέψουν. Δεν είναι Δεν είναι έτσι. τίποτε. Γιόλο. Όχι. Εγώ θέλω να παίζω online, είναι καλύτερο. Ναι, ξέρω. Άτε, βούρα έξω στον δρόμο τώρα, έφυγα έξω. Εντάξει. Σκοτωμός! Ω, Φύγε. Δεν είναι δικό σου. ωραίος. Είχα πιο γλυόρα, μα κάνει ένα χάμο τώρα, τρέχει πιο καλύτερα. Ρε βλάκα, αστυνομία. Πουραλούχα να μπω μέσα. Όχι. Ρε, και αστυνομία. Όχι, απλά ποιος που με τούμπαρε πρέπει να καίξει αστυνομία. Και σε μίλησε εμείς που σκοτώσαμε χίλιους Ου, ανθρώπους. ποδήλατο, ξαμοτόρα, μοτόρα. Όχι, αφήσεις τη γουρούνα ρε, είναι καλύτερη. Τουλάχιστον να τουμπάρω. Ναι. Ου, κι άλλη μοτόρα θα τουμπάρω. Ω, σοου. Show, motherfucker. Να γιάω είναι... πού βρέθηκε το άλλο γκράνο, σε κλέψα τούτο. Πώς πάντα, βουράς εσύ. Μαλάκα. Όλα για πλάκα, πού είναι το σπίτι μου. Σπάχα το στείλω. Αρέσκει μου που βάλει μόνο γκράνο και βάλει προστατευτικά άλλα. Α, σηκώσου. Και το μοτά. Πού μου τώρα εξαφανίστηκε. Τι είναι τούτο το σπάνιο. Σηκώσου το γουρούνα. Πρέπει να φύγουμε. Γαμώτο. Πώς σηκώνεται. Πατά δέλτα μου να Πατώ το δέλτα, έτω. Πιένει αλλού τούτος. Τα δέλτα. Όχι τσάμε. Σήκωστε ρε. Πού πάει. Φύγε. Να καίω κοψάρα τότε. Με κοφτεί αν είναι μεταγυρισμένο. Ω. Να πάω παραλία. Sorry για πριν που ήταν μαύρη οθόνη. Κάμα μια βλακία εγώ. Πόσα λεπτά παίζει το βίντεο σου τώρα. 9 και 35. Α, εγώ νόμιζα ότι είναι 20. Παραλία. Σούρφαμε! Λουπί, περίμενε, πώς. Τα μαλάκας που σας πούμε. Τι γίνοντζαμε. Ρε, μπάμπου κάπου Λούνα Παρκ. Επία χίλιες φορές με πάεις. Κι εγώ πια.
Εντάξει, πήγαινε για μια φορά όμως. Να δουν και στο βίντεο θα παίξουμε και roller coaster. Αν το πόσο είναι. Οκ, θα δείτε τη συνέχεια στο Luna Park. Θα παίξουμε μετά τον GTA 5 που θα είμαστε στο Luna Park. Οκ, bye, συνέχεια.